μας, η Σπίτσε ΑΕ, με μια εμπειρία και τεχνογνωσία 20 ετών στον χώρο του ξύλινου κουφώματος, προσφέρει και δίνει λύσεις στις ανάγκες της σημερινής αρχιτεκτονικής. Τα προϊόντα μας εντάσσονται τόσο σε μοντέρνες όσο σε κλασικές αλλά και παραδοσιακές κατασκευές. Η εταιρεία μας προσφέρει στους πελάτες μας την επιλογή διαφόρων τύπων ξύλου, όπως είναι το Dark Red Meranti, την Drick Κεντρικής Ευρώπης και το αυθεντικό Teak. Τα ξύλα αυτά προσφέρονται σε μια σημαντική ποικιλία αποχρώσεων. Όμως, για κάποιες σπάνιες περιπτώσεις που μας ζητηθεί κάποια άλλη απόχρωση εκτός του χρωματολογίου, μπορούμε να βάψουμε και κατά παραγγελία. Επίσης, δίνουμε τη δυνατότητα διαφορετικού χρωματισμού εξωτερικά και εσωτερικά του κουφώματος, έτσι ώστε να έχουμε δηλαδή ένα δίχρωμο κούφωμα.